Σε βρήκα μωρή πούστρα, για να δω τι θα κάνεις. άστε δεν πετάγεις από τα πόδια. Τι κάνεις ρε Κωστέ μου, πιάζεις σημάδες και δεν καταλαβαίνω τι κάνεις. Συμμετρικό προς την οπλίσιμο. Άστε χέρια ψηλά, λίγα φρένα Χρήστο.
Άσε και ψηλά λίγα φρένα, Χρήστο. Το πάρτε τα φρένα σου, Χρήστο. Το πάρτε τα φρένα σου λίγο. Μπράβο, Χρήστο. Μπράβο. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το σωστό. Έτσι, τα φρένα στους ώμους και κοντρόλ εκεί. Τα φρένα στους ώμους, φρένα στους ώμους, φρένα στους ώμους. Φρένα κάτω. Έτσι, εκεί, τέλεια, τέλεια. Τι κάνεις ρε κουμπάρι. Εκεί η Τζιούβι, δεν μου κάνεις εκεί, πέλανε στεριά. Να ζερώσει ρε κουμπάρι, να ζερώσει. Ναι, να σημαδεύουν όλοι από εκεί μια ευθεία τη βάρκα. Τη βάρκα την έχω βάλει εκεί για σημαδούρα. Εγώ σημαδούρα. Είτε την κοιλιά βάλω, είτε την εσένα, σημαδούρα φαίνεται μες στον εδώ. Κάτσε εκεί. Φεύγω, απολύομαι. Όχι τώρα. Οκ, Ηλία, θέλω να είσαι λίγο πιο συγκεντρωμένος. Σου είπα να κάνουμε δεξί κλείσιμο, σου έκανες αριστερό. Οκ, σου λέω αριστερά από δεξιά, δεν πειράζει. Ηλία, μη σε χαλάρωσε. Ωραία, Ηλία, σου λέω αριστερά από δεξιά, δεν πειράζει. Οκ, τάσσε, τώρα αυτό είναι σαν να τραβάει τους σημάτες η γιαγιά μου, Εμίλιος Φενταγίνης στον αέρα με εκπαίδευση στους Ταλιμπάν. Σταθερά εκεί, κούκλος είσαι, τέλεια. Έχουμε πιλότο στον αέρα, γιατί έχω και τη βάρκα μέσα να ξέρω τι θα κάνω. Βιάζεται τίποτα ο Τσουρούφης να πάει για ύπνο? Όχι μωρέ, όχι δεν. Όμως μοντελάκι ο Εμίλιος. Χέλη, καλά. Ξέρει παραπέντε, Το κολαράκι. κάνει παραπέντε, ψαροντούφεκο. Παρουσιάζει μια κολεξιόν. Μοντελάκια από πάνω. Είναι σεξι. Με την καλτσούλα παρακαλώ. Έτσι, αυτό είναι το σεξι. Το τσουρομάτι είναι αυτό που πέρασε το τράουλο. Άγχος.